Η τριχοφυΐα του σώματος και του προσώπου είναι ενοχλητική και οι περισσότερες γυναίκες κάνουν αποτρίχωση με ξηράφι ή κερί. Υπάρχουν όμως πιο φυσικές εναλλακτικές λύσεις για να απαλλαγείτε από την ανεπιθύμητη τριχοφυΐα. Όμως αυτές οι μέθοδοι προκαλούν ερεθισμό του δέρματος και εξανθήματα, που είναι πολλές φορές επώδυνα. Μάθετε ανώδυνους και φυσικούς τρόπους για να κάνετε αποτρίχωση στο σπίτι σας. Ζάχαρη και λεμόνι. Αυτή η κλασική μέθοδος αποτρίχωσης προσώπου λειτουργεί πραγματικά. Αναμίξτε 2 κουταλιές της σούπας ζάχαρη, 2 κουταλάκια του γλυκού χυμό λεμονιού και 10 κουταλιές της σούπας νερό. Εφαρμόστε τη θεραπεία προς την κατεύθυνση της ανάπτυξης των τριχών. Αφήστε την για 15-20 λεπτά και στη συνέχεια ξεπλύνετε με νερό, τρίβοντας απαλά. Επαναλάβετε 2-3 φορές την εβδομάδα για καλύτερα αποτελέσματα. Ακούγεται περισσότερο σαν μια συνταγή σούπας, αλλά στην πραγματικότητα, οι φακές και οι πατάτες είναι μερικά από τα καλύτερα συστατικά για την αποτρίχωση. Βάλτε τις φακές σε έναν επεξεργαστή τροφίμων για να τις μετατρέψετε σε μια παχιά πάστα. Προσθέστε μια πατάτα, 1 κουταλιά της σούπας μέλι και 1 κουταλιά της σούπας χυμό λεμονιού στον επεξεργαστή τροφίμων και δημιουργήστε ένα μείγμα. Εφαρμόστε το στην ανεπιθύμητη τριχοφυΐα του σώματος για 30 λεπτά πριν ξεπλύνετε με νερό. Ανακατέψτε ένα πολτοποιημένη μπανάνα και 1-2 κουταλάκια του γλυκού πληγούρι βρώμης και τοποθετήστε το μείγμα στην περιοχή που θέλετε για 15-20 λεπτά. Αυτή η διαδικασία μαλακώνει το δέρμα και το κάνει απαλό. Η επανάληψη 2 φορές την εβδομάδα μπορεί να είναι μια αποτελεσματική μέθοδος αποτρίχωσης. Αυτός ο φαινομενικά περίεργος συνδυασμός είναι εκπληκτικά χρήσιμος στην θρέψη του δέρματος και στην αφαίρεση της τριχοφυΐας. Κόψτε σε μικρά κομμάτια τα φύλλα βασιλικού και τις φέτες κρεμμυδιού, πολτοποιήστε τα δημιουργώντας μια πάστα. Εφαρμόστε την πάστα στην ανεπιθύμητη τριχοφυΐα. Μετά από 15 έως 25 λεπτά, ξεπλύνετε το δέρμα με νερό. Επαναλάβετε 3-4 φορές την εβδομάδα για 1 μήνα για να απαλλαγείτε πλήρως από την τριχοφυΐα. Αυτός ο θρεπτικός συνδυασμός των συστατικών είναι αντιφλεγμονώδης και καταπραϊντικός, καθώς και αποτελεσματικός στην αποτρίχωση. Ανακατέψτε τη σκόνη κουρκουμά με το ροδόνερο για να δημιουργήσετε μια λεπτόρευστη πάστα. Εφαρμόστε την στην περιοχή της τριχοφυΐας και αφήστε την για 15-30 λεπτά. Πίνετε με ζεστό νερό. Αυτό το τροπικό φρούτο περιέχει ένα ένζυμο που περιορίζει την ανάπτυξη των τριχών και διασπά τα θυλάκια των τριχών. Αναμίξτε 1 δεύτερο κουταλάκι του κουταλιού σκόνη κουρκουμά με 1-2 κουταλιές της σούπας παπάγια πολτοποιημένη. Κάντε μασάζ στην περιοχή για 15-20 λεπτά και στη συνέχεια ξεπλύνετε με νερό. Για καλύτερα αποτελέσματα, επαναλάβετε 1-2 φορές την εβδομάδα.